φημισμένο μοναστήρι του Οσίου Λουκά του Στυριώτη αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα επιτεύγματα μεσοβυζαντινής τέχνης του 11ου αιώνα και περιλαμβάνεται στον κατάλογο μνημείων παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Προβάλλει στις δυτικές πλαγιές του όρους Ελικώνα στα σύνορα Φωκίδας και Βιωτίας. Ιδρυτής της Μονής υπήρξε ο ίδιος ο Όσιος Λουκάς που ασκήτευσε εκεί τα τελευταία χρόνια της ζωής του. Βασική πηγή πληροφοριών για την ίδρυση της Μονής και τον ίδιο τον Όσιο Λουκά είναι ο βίος του που συνέταξε ανώνυμος μαθητής του λίγα χρόνια μετά το θάνατο του Οσίου. Ο Λουκάς γεννήθηκε το 896 στο καστρί της Φωκίδας κοντά στους Δελφούς. Από μικρός έδειχνε μεγάλη κλίση στον ασκητικό βίο και περνούσε τις ώρες του με συνεχή προσευχή. Μάλιστα σε ηλικία 14 ετών έγινε μοναχός. Για 35 ολόκληρα χρόνια ο Όσιος ασκήτευε σε διάφορες περιοχές της Φωκίδας και της αντίπερα Κορινθιακής ακτής, μετακινούμενος διαρκώς, καθώς τα χρόνια εκείνα την περιοχή μάστιζαν οι επιδρομές των Βουλγάρων. Τελικά το 946, σε ηλικία 49 ετών, ο Όσιος Λουκάς εγκαταστάθηκε στην καταπράσινη και μαγευτική θέση όπου σήμερα βρίσκεται το μοναστήρι του. Έφτιαξε το κελί του, ένα εκκλησάκι για να προσεύχεται και ένα κήπο για τη βασική διατροφή του. Σιγά σιγά η φήμη του τράβηξε εκεί και άλλους ασκητές και έτσι δημιουργήθηκε η πρώτη μοναστική κοινότητα. Θα μπορούσαμε να πούμε χωρίς δυσκολία ότι ο Όσιος και Θεοφόρος Λουκάς ο Στυριώτης ανήκει στους αληθινούς οικολόγους, τους ανθρώπους που αγάπησαν τη δημιουργία του Θεού με όλο το είναι τους, αλλά προηγουμένως είχε αγαπήσει πάρα πολύ το Θεό και κατ' επέκταση την εικόνα του τον άνθρωπο. Όμως ο Όσιος Λουκάς αγαπούσε και όλη τη δημιουργία και την προστάτευε. Μαρτυρείται από το βίο του ότι όπου πήγε, όπου ασκήτευσε, έφτιαξε πάντοτε κήπο που δεν ήταν, λέει, μόνο οι ωραίοι καρποί, αλλά ήταν υπέροχο θέαμα, σε ξεκούραζε να απολαμβάνεις τη θέα των φυτών, των λουλουδιών και των δέντρων. Με τη δύναμη του Θεού, ο Όσιος απέκτησε μεγάλη θαυματουργική και θεραπευτική δύναμη. Πολλά είναι τα θαύματα που έκανε όσο ζούσε, αλλά ακόμα και μετά το θάνατό του. Είχε λοιπόν το χάρισμα των ιαμάτων, από ζωντανός, και αναφέρονται πάρα πολλές θεραπείες και ιάσεις σε ανθρώπους αρρώστους που έπασχαν από τη δαιμονική επήρεια, που είχαν ψυχικά αρρωστήματα και προπαντός ανθρώπους που ήταν φορτωμένοι από βάρος και από ενοχές. Ο Όσιος Λουκάς έγινε γνωστός και για το προφητικό του χάρισμα, με πιο γνωστή προφητεία αυτή για την απελευθέρωση της Κρήτης από τους Άραβες με τον Νικηφόρο Φωκά το 961, την οποία είχε προβλέψει 20 χρόνια πριν. Τιμητές του Οσίου Λουκά υπήρξαν και οι στρατηγοί του θέματος της Ελλάδας που είχε για έδρα την ακμάζουσα τότε Θήβα. Έτσι μαρτυρείται ότι ο στρατηγός Κρινίτης Αρωτράς στα πρώτα χρόνια της εγκατάστασης του Οσίου στο Στήριον Όρος τον επισκέφθηκε, συζήτησαν, μίλησαν. Τόσο πολύ μάλιστα τον αγάπησε και συνδέθηκαν που τον βοήθησε να χτίσει τον ναό της Καλλινίκου Μάρτυρος Βαρβάρας. Είναι ο παλιότερος ναός του μοναστηριού, από τον 11ο αιώνα και μετά είναι αφιερωμένος στην κοίμηση Παναγίας. Άλλος στρατηγός που αναφέρεται διοικητής είναι ο στρατηγός Πόθος, στον οποίο ο Όσιος Λουκάς προεφήτευσε την ανακατάληψη και απελευθέρωση της Κρήτης από τους Αρακινούς, από τους Άραβες. Στις 7 Φεβρουαρίου του 953, σε ηλικία 56 ετών, ο Όσιος Λουκάς παρέδωσε την ψυχή του στο Θεό. Όπως ο ίδιος είχε υποδείξει στους μοναχούς, ενταφιάστηκε στο δάπεδο του κελιού του, προφητεύοντας μάλιστα ότι ο τόπος εκείνος έμελε να δοξαστεί με τη συρροή πλήθους πιστών μέχρι τη συντέλεια των αιώνων. Στο μοναστήρι του Οσίου Λουκά υπήρχε μια παράδοση, δηλαδή οι πατέρες διηγούνταν συνέχεια ότι το σκήνωμα του Οσίου Λουκά, λόγω του φόβου να μπει το λαιλατίσουν
οι Τούρκοι θέλησαν να το διαφυλάξουν σε περιοχές που προστατεύονταν από την ενετοκρατία. Έτσι πήραν το σκήνομα και το έφεραν καταρχήν στην Λευκάδα, αλλά όταν έφτασαν και εκεί οι Τούρκοι έφυγαν και έρχονται στη Βοσνία. Αλλά και όταν στη Βοσνία έφτασαν οι Τούρκοι, τότε πέρασαν στην Βενετία. Εκεί λοιπόν έγινε μια μεγάλη συζήτηση, θα έλεγα ακαταστασία, φιλονικία στην εκκλησιαστική εκεί ζωή, διότι ο Όσιος Λουκάς ταυτίστηκε ή παραξηγήθηκε ότι είναι ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Κοντά στη Βενετία είναι η Πάδοβα και στην Πάδοβα υπήρχε το σκήνομα του Ευαγγελιστού Λουκά, που και αυτός έχει μετακινηθεί εκεί από την πόλη των Θηβών. Έγινε επομένως συζήτηση αν δύο άνθρωποι με το ίδιο όνομα συμπίπτουν στο πρόσωπο του Ευαγγελιστού Λουκά. Γίνεται συζήτηση, φτάνει στο Βατικανό και εκεί εγνωμάτευσαν με την βοήθεια κάποιου επισκόπου από την Κύπρο ονόματι Ισαάκ ότι δεν πρόκειται από τα στοιχεία που είχε το σκήνομα του Οσίου Λουκά για τον Ευαγγελιστή Λουκά, αλλά ήταν μοναχός της Ανατολικής Ορθόδοξης Εκκλησίας με το όνομα μοναχός Λουκάς Στυριώτης. Αυτό το όνομα μένει πάντοτε γραμμένο πάνω στη Λάρνακα και αφού δεν ήταν το σκήνομα του Ευαγγελιστού Λουκά δεν θεωρήθηκε από τους καθολικούς κάτι σπουδαίο και έτσι το απεμάκρυναν και το έβαλαν, το πήγαν στο νησί Λίντο και ήταν τοποθετημένο το σκήνομα στο βεστιάριο, εκεί που είχαν τις στολές και τις ενδυμασίες. Η έρευνά μας έγινε προς διάφορες κατευθύνσεις, αλλά κυρίως πιστεύαμε ότι θα είναι στα υπόγεια του Αγίου Πέτρου του Βατικανού. Ένας όμως αγιολόγος, ο Μωρίγη, μέσα στις έρευνες που έκανε, βρήκε το σκήνομα του Οσίου Λουκά και ζήτησε από εμάς πληροφορίες. Τότε λοιπόν άρχισε η αλληλογραφία, οι επισκέψεις, το προσκύνημά μας προς το σκήνομα του Οσίου Λουκά και στη συνέχεια το ζητήσαμε από την τοπική εκκλησία της Βενετίας, οι οποίοι δέχτηκαν με ευχαρίστηση να μας το παραχωρήσουν. Έτσι λοιπόν με πολλές τιμές έγινε αποδεκτό, έγινε μεγάλη υποδοχή στην περιοχή της Μονής του Οσίου Λουκά. Οι άνθρωποι συνέρευσαν από όλη την περιοχή, από όλα τα χωριά και μέσα σε μια πανηγυρική και μια κατανυκτική ατμόσφαιρα έγινε η υποδοχή του λειψάνου του Οσίου Λουκά το 1986, αν θυμάμαι καλά. Το συγκρότημα του μοναστηριού του Οσίου Λουκά αποτελείται από το σύμπλεγμα δύο ναών με την κρύπτη, την τράπεζα, το καμπαναριό και τα κελιά με τους βοηθητικούς χώρους. Οι δύο ναοί υψώνονται στη μέση του περιβόλου της Μονής και είναι αφιερωμένοι στην Παναγία και τον Όσιο Λουκά. Ο παλαιότερος άρχισε να κτίζεται όταν ζούσε ο Όσιος Λουκάς και ολοκληρώθηκε 2 χρόνια μετά το θάνατό του. Αρχικά ήταν αφιερωμένο στην Αγία Βαρβάρα, όταν όμως χτίστηκε ο δεύτερος ναός, αφιερώθηκε στην Παναγία. Ο αρχιτεκτονικός τύπος του ναού της Παναγίας είναι ο σύνθετος τετρακιόνιος σταυροειδής με τρούλο που γνώρισε μεγάλη διάδοση στην Κωνσταντινούπολη. Πρόκειται για ένα από τα καλύτερα παραδείγματα αρχιτεκτονικής και διακοσμητικής της βυζαντινής τέχνης με πλούσιο κεραμοπλαστικό διάκοσμο. Η υψηλή ποιότητα του γλυπτού διακόσμου φαίνεται ιδιαίτερα στο τρούλο, γεγονός που μαρτυρεί την κατασκευή του από τεχνίτες της Κωνσταντινούπολης. Το καθολικό είναι η μεγαλύτερη εκκλησία του συγκροτήματος και τιμάται στο όνομα του Οσίου Λουκά. Κτίστηκε τις πρώτες δεκαετίες του 11ου αιώνα για να στεγάσει το λείψανό του.
Ο ναός αποτελείται από έναν διόροφο χώρο με τη λειψανοθήκη του Αγίου και μία μεγάλη κρύπτη. Η κρύπτη του μοναστηριού του Οσίου Λουκά, όπως σήμερα πλέον χαρακτηρίζεται και λέγεται, είναι το υπόγειο του Μεγάλου Καθολικού, μέσα στο οποίο βρίσκεται ο αρχικός τάφος του Αγίου. Είναι ένας χώρος που ιδιαίτερα συγκινεί τους μοναχούς και τους προσκυνητές και ασφαλώς και τους επισκέπτες όλους για την αρχιτεκτονική, για το ότι σηκώνει ένα τεράστιο όγκο τόσο σίγουρα και τόσους αιώνες. Το καθολικό ανήκει στον αρχιτεκτονικό τύπο του σταυροειδούς οκταγωνικού ναού, στον οποίο ο τρούλος στηρίζεται σε 8 πεσούς. Κύριο χαρακτηριστικό του έχει τον τεράστιο τρούλο διαμέτρου περίπου 9 μέτρων, ενώ ο τρόπος στήριξής του με τη βοήθεια των ημιχωνίων αφήνει τον κεντρικό χώρο ενιαίο και αδιάσπαστο. Από τα παρεκκλήσια που πλαισιώνουν τον κυρίως ναό, ιδιαίτερη σημασία έχει το βορειοανατολικό, γιατί εκεί έχει τοποθετηθεί η μαρμάρινη λειψανοθήκη του Οσίου. Πρόκειται για το τμήμα του καθολικού που συνδέεται με τον ναό της Παναγίας, διευκολύνοντας τη διέλευση των προσκυνητών μπροστά από το ιερό λείψανο και την είσοδό τους στο ναό της Παναγίας. Εξωτερικά, τα μεγάλα παράθυρα με τα πολυάριθμα τζάμια, τα δίλοβα και τρίλοβα ανοίγματα και ο τεράστιος τρούλος με τα 16 παράθυρα δίνουν ελαφρότητα στο κτίριο και μειώνουν αισθητά τον όγκο του. Οι αντιρρίδες τέλος στους πλάγιους τοίχους του ναού βοηθούν στην εξουδετέρωση των οθήσεων των θόλων και στην ευστάθεια του κτηρίου. Ο επισκέπτης της Μονής του Οσίου Λουκά εντυπωσιάζεται από το ζωγραφικό της διάκοσμο, τα περίτεχνα ψηφιδωτά και τις τοιχογραφίες. Στο ναό της Παναγίας έχουν διασωθεί ελάχιστες παραστάσεις. Η μοναδική τοιχογραφία που σώθηκε από την αρχική διακόσμηση του ναού ιστορεί την εμφάνιση του Αρχάγγελου Μιχαήλ στον Ιησού του Ναβί πριν από την άλωση της Ιεριχούς. Τα ψηφιδωτά που κοσμούν το καθολικό της Μονής αποτελούν ένα από τα σημαντικότερα ψηφιδωτά σύνολα της κωνσταντινοπολίτικης τέχνης του 11ου αιώνα. Με την είσοδό του στον Άρθηκα, ο επισκέπτης αντικρίζει την αυστηρή αλλά και γαλήνια μορφή του Χριστού να κρατάει το Ευαγγέλιο και να ευλογεί. Δεξιά και αριστερά της εισόδου προς τον κυρίως ναό επιλέγονται 4 σκηνές από τα πάθη και την Ανάσταση. Αριστερά η Σταύρωση και δεξιά η Ανάσταση, ενώ στις 2 ακραίες κόγχες τοποθετούνται ο ιερός νηπτήρας και η ψηλάφιση του Θωμά. Οι μορφές χαρακτηρίζονται από εκφραστικότητα και έντονο θρησκευτικό πάθος. Στον κυρίως ναό ξεχωρίζουν οι ψηφιδωτές παραστάσεις στα ημιχόνια κάτω από τον τρούλο. Απεικονίζουν 3 σκηνές από τη ζωή του Ιησού, τη γέννηση, την υπαπαντή και τη βάπτιση. Στην κόγχη της αψίδας του ιερού εικονίζεται η Παναγία ένθρονη βρεφοκρατούσα. Οι εικόνες του Οσίου Λουκά, της Παναγίας Αριστεροκρατούσας και του Αγίου Γρηγορίου του Θαυματουργού είναι 3 από τις 150 ψηφιδωτές παραστάσεις μεμονωμένων Αγίων που διακοσμούν διάφορα σημεία του ναού. Παράλληλα, δεν λείπουν και τα διακοσμητικά στοιχεία στο πάτωμα και τους τοίχους του ναού. Η ζωή του μοναστηριού του Οσίου Λουκά από το 10ο αιώνα μέχρι και σήμερα ταυτίζεται με την ιστορία του ελληνικού έθνους. Τους 2 πρώτους αιώνες της ύπαρξής της, η μοναστική κοινότητα αποτελούσε πηγή χριστιανικής πίστης και θείας ευλογίας. Στη συνέχεια η Μονή γνώρισε πολλές καταστροφές και λαιλασίες. Η Φραγκοκρατία ήταν ένας πάρα πολύ δύσκολος σταθμός. Αδικήθηκε. Έχασε πολλά από τα κοιμήλια και τους θησαυρούς του. Στα δύσκολα χρόνια της τουρκοκρατίας βρίσκεται ανασυγκροτημένο και μπορεί να στηρίξει τους ανθρώπους της περιοχής, τους αρματολούς και τους κλέφτες.
Το 1938 ξεκίνησαν εργασίες αναστήλωσης από την Αρχαιολογική Υπηρεσία και την Αρχαιολογική Εταιρεία, που συνεχίζονται ως σήμερα με σημαντική επιτυχία. Η προσωπικότητα του Οσίου Λουκά, το χάρισμα της αγιότητος, αναπαύει αυτούς που έρχονται να τον παρακαλέσουν για συμπαράσταση. Οι φιλότεχνοι εκεί θα θαυμάσουν την αρχιτεκτονική, την γλυπτική, την αγιογραφία, τα μοσαϊκά και όλα τα είδη της τέχνης, τα οποία έρχονται, γίνονται μέσα από την πίστη και μέσα από την άσκηση κάθε μοναστηριού. Έτσι λοιπόν, φεύγοντας ο προσκυνητής από τη μονή του Οσίου Λουκά, έχει μέσα του μια ανοιχτή πρόσκληση πάντοτε που τον περιμένει. Όσοι από εμάς έχουμε αυτή την εμπειρία, όσοι από εμάς έχουμε ζήσει κοντά στον Όσιο Λουκά, το νιώθουμε πάντοτε σαν σπίτι μας, σαν χώρο που μας αναπαύει και μας προσκαλεί κάθε φορά.